Σταυρούλα, Νικολάκη, τι γίνεται ρε, πώς πάει? Επιτέλους λάβαμε και γραμματάκι σας. Πώς το πάθατε βρε? Να πάρει ευχή, να πάρει. Εγώ ρε, η αλήθεια το έλαβα από μέρες το γράμμα σας, λόγω ότι η Κατίνα είναι άρρωστη, δυστυχώς. Της βρήκανε ζάχαρο και έχουμε ιστορίες εδώ πέρα. Και άργησα να σας γράψω και τώρα σας στέλνω αυτή την ταινία. Κατά τα άλλα είμαστε καλά. Ήρθε εδώ, έχει έρθει και η Διαμάντο, η μικρή Αφροδίτη, έχουν τρελαθεί με το Μαϊάμι. Ρε που πάμε, ρε που πάμε. Αυτά είναι. Άλλα φρέσκα τι να σας πω. Η Ιωάννα, ο Λευτέρης, ο Εγγονός. Σήμερα πήγαμε βόλτα στο ζωολογικό κήπο. Μπερδευτήκανε τα ζώα εκεί πέρα. Εμείς με τ' άλλα. Ρε που πάμε. Η κυρία Κατίνα λέει σήμερα πήγαμε πάλι και πήραμε αίμα. Αυτοί πήρανε αίμα, εμένα τραβάν το αίμα μου. Να πάρει, εγώ είμαι λέει ο Ταλαράς. Αυτά είναι. Τι άλλα νέα εσείς ρε παιδιά, έτσι είπαμε. Μπράβο, χαρά στο κουράγιο του Νικολάκη. Μπράβο, συγχαρητήρια για το κουράγιο του, έτσι είναι. Να μου γράφεις και για ρολόι του Λάκη, ναι, άμα θες να πάρουμε, αλλά είναι ακριβούτσικα λιγάκι. Αρχίζουν από 120 δολάρια και φτάνουν μέχρι 1000 δολάρια. Τώρα να πάρουμε κανένα καλό, να πούμε να είναι κανένα 150-170 δολάρια. Άμα είναι εκεί να μου γράψετε να το πάρουμε. Ωραία, τώρα και που θα έρθει Διαμάντο να σας το στείλω. Έτσι. Περιμένω δηλαδή γράμμα σας για να μάθουμε. Νέου. Η κυρία Διαμάντο έχει τρελάει τα μαγαζάκια εδώ πέρα. Τους έχει βγάλει τον Ανανία. Στα σημικά. Τρέχει στα ασημικά. Όπου δει ασημικό το περιεργάζεται, λες και είναι, πώς τους λένε αυτούς τους εκτιμητάς να πούμε, μεγάλων αξιών πράγματα. Ναι ρε, τι γίνεται εδώ πέρα που ήρθαμε, πώς μπλέξαμε και εδώ πέρα. Εγώ λέω να τα μαζέψουμε. Λέω να τα μαζέψουμε κι εμείς, να δούμε τι θα γίνει κατά την Άνοιξη. Αλλά την Κατίνα ίσως τη στείλω νωρίτερα λόγω της ασθένειάς της εδώ πέρα, καθώς ξέρεις άμα αρρωστήσεις καλύτερα δεν σε φτάνουν σπίτια να πουλήσεις. Είναι πολύ ακριβή. Να φανταστείς εξέταση αίματος 55 δολάρια. Χώρια επισκέψεις, φάρμακα και 3 μπουκαλάκια φάρμακα 30 δολάρια. Είναι άστα. Τέλος πάντων, την υγειά της να έχεις, δεν πάνε στο διάλογο τα λεφτά. Εδώ είναι να μην αρρωστήσεις. Ρε τι γίνεται. Άστα, αυτό το μήνα και τον άλλον είμαστε δράμα εδώ. Κουνούπι Παναγία μου. Νοστάλγησα ρε παιδί μου και εγώ την Αθήνα ρε, τόσα χρόνια. Έχω να κατέβω τώρα 1,5 χρόνο. Να πάρει εκείνο το κρασάκι, έχουμε να δούμε κρασάκι, αλλά ευτυχώς η Διαμάντο μου έφερε ένα μπουκαλάκι. Μας έφερε λίγο κρασάκι εκεί πέρα και τα πιαμε μια μέρα. Κάναμε έτσι ελληνική κουζίνα, φασουλάδα, κρεμμυδάκι, ξέρεις, ντοματοσαλάτα με ωραία μαρούλια που έχει εδώ πέρα και τα πιαμε, τα τσούξαμε ελαφρώς. Και στα Κατίνα λέει που δεν μπορεί να φάει γιατί την έχουν περιορίσει από αυτά που την πειράζουν να πούμε. Της έχουν δώσει εδώ πέρα έναν κατάλογο τι πρέπει να φάει. Έτσι είναι η ζωή, περνάνε τα χρόνια δυστυχώς. Ρε. Πού είναι εκείνα τα ωραία τα παλιά ρε γάμο το. Φτώχεια αλλά αισιοδοξία, καλαμπαλίκι, λαός, πετραχίλια, γλεντάκια, γκομενίτσες, ωραία πράγματα, κανταδίτσες. Οι κουβανέζες εδώ, τρίχες έχει εδώ. Ωραία πράγματα, ρε. Αχ, όμορφη μ' Αθήνα, πουν τα χρόνια εκείνα, πουν τα χρόνια εκείνα τα παλιά. Λες και σιχανάχτη και σε κάνα στάχτη, σ' άγρια μαχτένει στα μαλλιά. Πουνε τα χρόνια που ξυγιόμαστε αλάνικα και που σέρναν τα σκυλιά με τα λουκάνικα. Όμορφη μου Αθήνα, πουν τα χρόνια εκείνα, πουν τα χρόνια εκείνα τα παλιά. Άρα τι πάθαμε.
έπαιζα κορτεόν και εγώ τη ψαρμόνικα. Τα χρόνια. Και περνάνε εκείνα τα χρόνια, τα παίρνεις χαμπάρι. Έχω μπερδευτεί τώρα πόσο είμαι. 48 είμαι, 48, 49, κολλάω εκεί. Πού να το μάθουν ότι είμαι, πόσο είμαι, που από δεν το λέω, Παναία μου. Δεν το λέω, μπέσω κάτω. Για κύρα Κατίνα, λοιπόν, για λέγε και εσύ. Τι να πω εγώ, τι να πω, πότε νοσταργώ πολύ. Άιντε λοιπόν, ξεκίνα, τι είναι, μίλα λοιπόν. Ξεκίνα, κύρα Βελώνα. Λάκη, Σταυρολιό, τι κάνετε, είστε καλά? Τα παιδιά, τι κάνουνε? Η Νάση, η Νόρα, ο Λάκης, τα εγγονάκια σου, τι κάνουνε? Φαντάζομαι όλοι είστε μια χαρά, πήρατε και τροχόσπιτο, έμαθα. Α, ναι, μάθαμε, διαμάντο μας πήγα και λέει Ζάκηθο, ξέρω εγώ. Ωραία πράγματα, μπράβο, αυτή είναι η ζωή. Μπράβο, καλά κάνετε να τα ζήσετε. Τι, και εμείς στο βαθύ πήγαμε στο βαθύ. Τι δεν το κάνουμε στο βαθύ, ξέρω εγώ. Το θέλεις να το πουλήσεις. Θα το πουλήσουμε, θα το κάνουμε. Θα μου πεις βάλαμε τα... Είναι τροχόσπιτο. Βάλαμε τα λεφτά μας, βαριές. Εκεί που θα ήταν και θα μηδενιζόντουστε, λέει πήρε αξία, λέει, και τέλος πάντων. Αυτά είναι τα κουμπιά της Αλέξανας. 100 μέτρα μες στη θάλασσα. Τέλος πάντων, θάλασσα ξεθάλασσα. Πορδουδάκι είναι, γαλατάκι έχει, αυγουλάκια έχει, ταβερνούλες χωριάτικες. Αυτά είναι. Τι κάνει λοιπόν ο Λάκης, πάει μια χαρά μαθαίνω, έτσι. Ο Μίμης, οι δουλειές του, η Νάνση, τα εγγονάκια, ρε ψυχή μου. Ο Μίμης τι κάνει? Και ο Μίμης, η Μίμης πώς πάει η δουλειά του, βέβαια. Θα είναι μια χαρά τώρα κι αυτός, τώρα όσο να είναι, το εργοστάσιο εκεί πέρα μπορεί να το τελειώσανε κιόλας. Μπράβο τους. Έτσι, περνάνε, κυλάνε τα χρόνια και δεν τα παίρνουμε και χαμπέρι. Ρε που πάμε, που πάμε. Μας γέρασε η Αμερική, μας γέρασε. Ρε παιδί μου, πόσο λες και έχουμε κανένα αιώνα εδώ πέρα, ρε παιδί μου. 4-5 χρόνια είμαστε, ξέρω εγώ, και νομίζω πως είναι 6 χρόνια, πα. Εγώ δουλεύω εκεί στο ίδιο, έχω γίνει καλλιτέχνης, ελαιοχρωματιστής, artist, you know artist, alright. Και καλά είναι, αλλά δεν πολύ δουλεύω να πούμε, 4-5 ώρες την ημέρα. Ναι, και καθαρίζω κανένα $150 τη βδομάδα. Και εδώ έχουν ακριβήνει πολύ τα πράγματα. Του αρέσει η δουλίτσα του αυτή. Η ζωή του, η ψυχή του. Η βενζίνη από 30 cents 32 έφτασε τώρα 65 παρακαλώ. Ακρίβεινε και εδώ η βενζίνη. Και καθώς έχω μεγάλο κάρο, μου έρχεται στην κουβέντα. Κάνω κανένα 50 χιλιόμετρα. 50 χιλιόμετρα την ημέρα είναι η δουλειά μου, πάω και έρχομαι. Καταλαβαίνεις τώρα, θέλω $15 τη βδομάδα βενζίνη με κάτι από εδώ και από εκεί. Είναι και ένα σοβαρό ποσό. Και ακριβήρανε πολύ όλα, και τώρα τα κρέατα, αυτή τη βδομάδα πήραν και τα κρέατα πάνω. Φτάσανε και αυτά, το μέσος όρος ας πούμε, με 1,75 το πάουν. Τα καλά κρέατα, 1,75 το πάουν είναι καλά κρέατα, χωρίς κόκαλα βέβαια. 1,75 είναι κανένα εκατοστάρικο το κιλό ας πούμε. Ναι βαριές. Να δούμε, να τα μαζέψουμε και να έρθουμε κατά κάτω να περάσουμε τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής. Άσε που ακόμα νιώθω ζωντανός δηλαδή, δεν πέσαν τα φτεράκια μου ακόμα. Για να... λέω. Τώρα σε λιγάκι... Εσύ εδώ Νικολάκη καμιά κουβάνα εδώ πέρα με το κουνιαδάκο σου εδώ. Τώρα σε λίγο θα πάμε στο άλλο ασκέρι, εκεί είναι η Ιωάννα, τα παιδιά, ο Τάκης ο οποίος εργάζεται κονομάει αυτός, το τερπνών μετά του ωφελή μου. 3 μέρες κονομάει κανένα εκατοστάρικο το κονομάει τη βδομάδα και σπουδάζει, μια χαρά είναι για αυτός. Η Διαμάντο δεν της πολύ, όχι της άρεσε δηλαδή, η γλώσσα βλέπεις, η ρημάδα εκεί. Όπου μπορούμε την πάμε. Είναι και αυτοί μήνες κατά εδώ στην Αμερική, είναι αυτοί 2 μήνες εδώ στο Μαϊάμι, πολύ ζέστη και υγρασία. Να τους πάω κάθε βράδυ, βγαίνουμε κανένα βόλτα και με το αυτοκίνητο, πάμε και στα εμπορικά συνήθως, που άλλο να πας, εδώ δεν έχει. Πού να πας, εδώ άλλα από τα μαγαζιά δεν έχεις. Αυτά είναι τα κουμπιά της Αλέξανας.
Άντε και πλησιάζει 6 μήνες ακόμα. Άμπα, την κυρακατίνα θα τη στείλω νωρίτερα. Εγώ θα κάτσω, ξέρεις γιατί. Δεν φεύγω να σ' αφήσω. Έμαθε και το νο, κατάλαβες τι γίνεται. Τα Ενωμένα Βουθουλέικα συναντηθήκαν εδώ στο Μαϊάμι. Ένωση Βουθουλιωτών. Βρε που πάμε. Περίμενε για το Βούθουλα να δούμε το... Και τι το Μαϊάμι. Στο Μαϊάμι. Την ωραιότερη πόλη του κόσμου. Δώστε Ζάκηθο. Τι γίνεται εδώ. Όλο Αμερική. Αμερική, αλλά βλέπεις μόνο για δολάριο. Το δολάριο, το πράσινο. Σαν ζώα σακτίνη. Ούτε ορτή ξέρεις, ούτε τίποτα. Εμείς δεν τα ξέρουμε αυτά. Αυτοί οι Αμερικανοί έχουν άλλη νοοτροπία. Μας είχαμε μάθει ότι θα έρθει και ο Λάκης. Και το πράσινο. Θα μάθαμε πως, μάλλον μας πήραν τηλέφωνο από τη Νέα Υόρκη ότι θα έρθει και ο Λάκης, ρε παιδάκι. Όλοι. Αλλά άμα ήταν δεν θα μας πέραν τηλέφωνο, τι διάλογο, δεν μας λέγατε τίποτα. Η ώρα λέει και ο Λάκης έρχονται. Η σταυρούλα μας. Και η σταυρούλα δεν ξέρω. Αυτά είναι τα κουμπιά. Νεότερα, τι να σου μην υπάρχουν νεότερα. Ρε τι γίνεται. Διακόπτω διαολίγων και θα επανέλθω. Ή μάλλον να σας βάλω και λίγη μουσική να ακούσετε. Και επανέρχομαι όπως είπαμε δρυμύτερος, νεότερα από το Νιου Τζέρσεϊ, Τρέτν, κοινός Τρέντον. Γιώργης μετά της οικογένειας του είναι μια χαρά. Επίσης και ο Κωνσταντής μας πήρε και τηλέφωνο και λέει ότι θα έρθει καμιά βόλτα από εδώ. Τον παρακαλάω, φοβάται αεροπλάνο κι αυτός. Ρε έλα να κάτσει κανένα 2 μήνες εδώ πέρα. Αλλά λέει μια χαρά, είναι ήρεμος και καλά είναι κι αυτός. Κουράζονται λέει, πολλές δουλειές δεν έχουν. Να δούμε, θα έρθει. Ούτε ξέρω. Όσο από τη Νέα Υόρκη μαθαίνουμε και αυτή είναι καλά. Ο Λούις ως συνήθως κρυθάρι και σανό. Δεν το αφήνει αυτό. Είναι μόνιμη. Οι άλλοι νερό τους βάζουν και άλλοι σανό. Ρε τον κέρα, τα βλέπεις, είναι ο οπαδός του Συλλόγου Προστασίας των Ζώων. Τι να κάνει κι αυτός. Το έχει ρίξει στη φιλανθρωπία. Φιλάνθρωπος το ζώο. Τι γίνεται. Δηλαδή μεριέσαι, πάνε δεξιά. Έχει, ευτυχώς τα παιδιά του τον αγαπάνε και πολύ. Την πολιτεία, βλέπεις. Του δίνει και η πολιτεία, κανένα 300, δεν ξέρω πόσο είναι τώρα. Καλά είναι, καλά. Δεν ξεκολλάει από εδώ. Έχει βρει το στοιχείο του. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Βλέπεις εδώ, ο υπόδρομος αρχίζει από το πρωί και τελειώνει στη 1 τη νύχτα. Που τον χάνεις, που τον βρίσκεις, εκεί. Πότε κερδίζει. Κερδίζει βέβαια. Θυμάμαι πέρσι κέρδισε και ήρθε και εδώ πέρα κιόλας. $5,000. Αλλά πού, τα κρατάει. Τα παίρνει και την άλλη μέρα πάει και τα δίνει μαζεμένα. Αυτά είναι που λέτε. Τώρα τι να σας πω, διακόπτω πάλι και θα πάω μέχρι την Ιωάννα να σας πει και αυτή κάνα φρέσκο. Right? Okay, I see you later. Αυτή την ταινία άρχισα να τη στείλω και συνεχίζω βέβαια. Άρχισα να σας στείλω γιατί είχαμε φασαρίες με την Κατίνα μου, ρε, γιατρούς, τρελαθήκαμε. Και συνεχίζω τώρα τα συνηθισμένα. Η Διαμάντα αγόρασε κάτι ασημικά εδώ, κάτι αρκετά πραγματάκια. Θα της δώσω και το ρολόι, δεν ξέρω, γι' αυτό γράψτε μου λίγο γρήγορα αν θέλετε να πάρω το ρολόι του Τάκη. Έτσι, του Λάκη και λέω του Τάκη. Ο Νικολάκης πώς είναι τώρα, γράψτε και κανένα νέο από εκεί κάτω από την Αθήνα μας. Ναι ρε, τι τραβάνε. Τώρα σήμερα έχει εκπτώσει σε ένα μαγαζί εδώ πέρα και έχουν αμολυθεί όλοι, μου έχουν αφήσει μόνο μου. Πάνε εκεί για να τελειώσουν, γιατί θα έρθει και η Ιωάννα μαζί. Τη μια μέρα έρχεται η Διαμάτο, την άλλη θα έρθει και η Ιωάννα με το παιδί κάτω, γιατί ο Λευτέρης μπήκε μια καλή δουλειά για κάνα 2 μήνες. Είναι γύρω στα $500 καθαρά τη βδομάδα. Θα πάω να πάρω ένα καράβι από την Ιταλία, θα το επισκευάσω και σε ένα μέρος της Ιταλίας
και θα γυρίσει σε κανένα 2 μήνες και θα έρθει και αυτό στην Ελλάδα να καθίσουν, ξέρω εγώ, κανένα μήνα, γιατί έχουν και κάποια κληρονομιά εκεί πέρα να τακτοποιήσουν και κατά πάσα πιθανότητα θα επιστρέψουν βέβαια. Αυτά είναι τα ευέντικα. Είχαμε και το μικρό άρρωστο εκεί, τρέχαμε στους γιατρούς και δεν ήταν εδώ και ο Λευτέρης και έτρεχα εγώ, αλλά τώρα πάει λίγο καλύτερα, δυνάτησε ο φουκαράς, αλλά καλύτερα είναι. Και έτσι θα έρθουν και αυτοί μεθαύριο εκεί πέρα να της φύγει αυτή, ρε παιδί μας, και τρελάνει με την Ελλάδα η Ιωάννα, να της φύγει. Τέλος. Μπα. Θα βάζω λίγη μουσική, τι λέτε, να περάσει και η ώρα. Λοιπόν, αυτά είναι τα φρέσκα, νεότερα δεν έχω, περιμένω γράμμα σας, έτσι. Για να δούμε τώρα, τις περιμένω να έρθουν που άλλο αργήσαν και μου είχαν αφήσει μόνο μου και δεν έχω και φαΐ, θα φτιάξω το καναβού να φάω τώρα, τι να κάνω. Αυτά είναι, λοιπόν, σας αφήνω, γεια σας και χαρά σας, χαιρετισμούς σε όλους, φιλιά στα εγγονάκια και περιμένω γρήγορα κανένα φρέσκο, κανένα γράμμα σας και να μάθουμε κανένα νέο, έτσι. Άιντε, γεια και χαρά. Σας τελειώνω με αμερικάνικη μουσική.